Πριν 2.300 χρόνια, ο Μέγας Αλέξανδρος εισέβαλε στην Ασία με σκοπό να κατακτήσει την Περσική Αυτοκρατορία. Ακολουθήσαμε τα βήματά του σε μια διαδρομή 20.000 μιλίων από την Ελλάδα ως τις πεδιάδες της Ινδίας. Το 8ο έτος του πολέμου, ο Αλέξανδρος είχε νικήσει τους λαούς της Κεντρικής Ασίας. Τώρα έστρεψε το βλέμμα του προς την Ινδία, όπου εκεί πίστευε ότι θα έβρισκε την άκρη του κόσμου. Στα βήματα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Στα πέρατα της γης. Το ταξίδι μας τώρα μας έφερε από το Αφγανιστάν στα βορειοδυτικά σύνορα του Πακιστάν, στο ορεινό πέρασμα Κάιμπερ. Την άνοιξη του 326 π.Χ. οι ντόπιοι κάτοικοι θα αντίκριζαν έκπληκτοι 60.000 Έλληνες να κατεβαίνουν αυτούς τους λόφους. Στο ταξίδι μας προς το Πακιστάν μας συντρόφευσε μια παρέα από Βρετανούς λάτρεις του σιδηροδρόμου. Είχαν έρθει να δουν το σιδηρόδρομο του Κάιμπερ, που κατασκευάστηκε την περίοδο της Βρετανικής Αυτοκρατορίας. Εγώ αναζητούσα τα ίχνη ενός πιο μακρινού παρελθόντος, όμως η στρατηγική σημασία του Κάιμπερ παρέμενε ίδια από την αυγή της ιστορίας. Ήταν πάντοτε η βασική οδός εισβολής στην Ινδία και οι Μακεδόνες τη διέσχισαν εκείνη την άνοιξη για να φτάσουν σε μια εξωτική και μυστηριώδη χώρα. Εκείνη την εποχή, 1000 χρόνια πριν από την εμφάνιση του Ισλάμ, η Ινδουιστική Ινδία ξεκινούσε από τον ποταμό Ινδό. Από αυτόν προήλθε και το όνομά της. Οι Ινδοί αποτελούσαν πάντοτε μυθικές φιγούρες για τους Έλληνες. Έχουν τα πιο αλόκοτα έθιμα στον κόσμο, έλεγαν για αυτούς. Για τον Αλέξανδρο ήταν ο πιο δελεαστικός στόχος. Ακολουθήσαμε τα χνάρια του στα βορειοδυτικά σύνορα του Πακιστάν. You can imagine Alexander driving his troops over these passes. 29 now, no longer young. Tough, stocky, hard-bitten little man. As he came over these passes, he'll have remembered the words of his tutor Aristotle, who said that from this point it ought to be possible to see the ends of the earth and the great ocean that the Greeks believed surrounded it. Well, Alexander now knew for sure that this was wrong, that vast and densely populated lands lay ahead. And he was driven to see them. The question now becomes not when's he going to stop, but how far can he go? Ο Αλέξανδρος σχεδίαζε να εισβάλει στην Ινδία εξαπολύοντας διπλή επίθεση. Το βασικό σώμα του στρατού κατευθύνθηκε μέσω της πόλης Πεσάβαρ στον Ινδό ποταμό. Ο ίδιος ο Αλέξανδρος κινήθηκε βόρεια, νιώθοντας ίσως την ανάγκη να εξερευνήσει όσο και να πολεμήσει. Εκεί ανακαλύψαμε έναν ζωντανό κρίκο με την ιστορία. Αυτή είναι η Καλάς, η φυλή των παγανιστών του Ινδικού Καυκάσου, το απομεινάρι μιας θρησκείας στον ωκεανό του Ισλάμ. Πιστεύουν σε αρχαίους θεούς και μιλούν μια γλώσσα που συγγενεύει με την ελληνική. Οι πρόγονοι τους καλωσόρισαν τον Αλέξανδρο και του διηγήθηκαν μια εκπληκτική ιστορία και εκείνοι λάτρευαν τον Έλληνα θεό της έκστασης, το Διόνυσο. Ο Αλέξανδρος είχε χτυπήσει ξανά φλέβα χρυσού. Από μικρό παιδί ο Αλέξανδρος άκουγε ιστορίες για το Διόνυσο που ανέφεραν πως γεννήθηκε σε μια μακρινή χώρα της Ανατολής. Τώρα οι ντόπιοι τον οδήγησαν να πραγματοποιήσει θυσία στο βουνό όπου έλεγαν ότι γεννήθηκε ο Διόνυσος.
Για τον Αλέξανδρο ήταν ένας ξεκάθαρος ιονός. Ο Θεός ήταν στο πλάι του. Ο Αλέξανδρος ενώθηκε μαζί τους, φορώντας στεφάνι κισού, μεθώντας με το κρασί τους και χορεύοντας προς τιμήν του Θεού, όπως κάποτε έκανε και η μητέρα του. Σήμερα, οι Καλάς προσθέτουν ένα ακόμη ενδιαφέρον στοιχείο στην ιστορία. Λένε ότι κάποιοι από τους Έλληνες έμειναν εδώ, με επικεφαλή στο στρατηγό του Αλεξάνδρου το Σέλευκο. Παντρεύτηκαν ντόπιες γυναίκες και εμείς, οι Καλάς, είμαστε οι άμεσοι απόγονοι τους. Εάν η ιστορία τους αληθεύει, εκείνο το βράδυ ήπιαν κρασί με τους απογόνους των στρατιωτών του Αλεξάνδρου. Ο Αλέξανδρος τώρα προήλαβνε προς την κοιλάδα του ποταμού Σουάτ. Τώρα χιλιάδες πρόσφυγες κατέφευγαν τρομοκρατημένοι προς τα ανατολικά. Βρήκαν καταφύγιο σε ένα ορεινό οχυρό που υψωνόταν πάνω από την κοιλάδα του Ινδού, ένα μέρος που οι Έλληνες αποκαλούσαν Άορνο Πέτρα. Ήταν σύμφωνα με την παράδοση ένα απόρθητο φρούριο. Οι Έλληνες πληροφορήθηκαν ότι ούτε καν ο ίδιος ο Ηρακλής δεν μπόρεσε να το κατακτήσει όταν περιδιάβαινε τη γη, πραγματοποιώντας τους 12 άθλους του. Υψωνόταν ένα μίλι πάνω από τον ποταμό Ινδό. Η τεράστια πεπλατισμένη κορυφή του είχε αρκετές καλλιεργήσιμες εκτάσεις για να απασχολήσει 1000 άνδρες. Σήμερα ονομάζεται Πίρσαρ. Υπήρχε μόνο ένα μονοπάτι ανάβασης που ένωνε το βουνό με την κορυφογραμμή από τα δυτικά. Στο Πίρσαρ ο Αλέξανδρος θα ξεπερνούσε ακόμα και τον εαυτό του. We set out to climb Pirsar in the Macedonians' footsteps. It's a wild region here, and the district officer gave us guides and armed police to drive off wolves and bandits. Thank you very much. The path was backbreaking. 5 miles along a narrow saddle, a tortuous trek which Alexander's men did at night with snow still in the gullies. According to the Greeks, their advance guard was led by local guides up onto the rock, and they came on a secret path. And there's only one way that could be, it's this. It comes across this narrow neck of land, which is the only way you can get onto the rock. The ground, as you can see, falls away dramatically on either side, with huge crags on either side. So this must be the route that the Greeks took. Καθώς το μονοπάτι γινόταν όλο και πιο απότομο, βρέθηκα να αναρωτιέμαι γιατί μπήκε σε τόσο κόπο. Τόσο πολλοί απειλούνταν από τους ανθρώπους στην κορυφή. Η μόνη εξήγηση που μπορούσα να σκεφτώ ήταν αυτό που οι Έλληνες αποκαλούν πόθο του Αλεξάνδρου, την επιθυμία του να ξεπεράσει ακόμα και τους θεούς. Το Σούρουπο η ομάδα μας είχε χωριστεί. Οι οδηγοί μας ήταν άφαντοι. Είχε σκοτεινιάσει για τα καλά μέχρι να βρούμε ένα μέρος να κοιμηθούμε. Ένα εγκαταλελειμμένο τζαμί που χρησιμοποιούσαν οι βοσκοί το καλοκαίρι.
It's been an absolutely terrible walk. The terrain is just up and down, and even the donkeys could hardly make it. Much worse than crossing the Khawak Pass in the Hindu Kush, in fact. It almost made me believe that they couldn't have come this way. It's so difficult. You couldn't get an army through there. But if they did, if this was the way, then it is the most amazing demonstration of their absolute determination to overcome their enemies. To show the Indian people that there was nowhere to hide, and that all resistance would be futile. Το επόμενο πρωί, μέσα στο τσουχτερό κρύο, αντικρίσαμε τον Ινδό ποταμό από τα 8.000 πόδια. Στις 6, αφού ήπιαμε παγωμένο νερό και φάγαμε μπισκότα, ετοιμαστήκαμε απρόθυμα να συνεχίσουμε το ταξίδι μας. Πάντοτε απορούσα πώς κατόρθωνε ο Αλέξανδρος να εμψυχώνει τους άνδρες του. They must have been tough old birds, these Macedonians. That's all I can say. We're nearly there. Σχεδόν στα 9.000 πόδια φτάσαμε στο ανώτατο σημείο της κορυφογραμμής πάνω από το Πυρσάρ. Βόρεια εκτείνονταν οι χιονισμένες κορυφές της οροσειράς Καρακορούμ. Οι άνδρες του Αλεξάνδρου ανακάλυψαν τώρα πως μία βαθιά χαράδρα τους χώριζε από το ύψωμα του Πυρσάρ. Όσο απίστευτο κι αν φαίνεται, ο Αλέξανδρος διέταξε τους άνδρες του να τη γεφυρώσουν. There was about a 500-yard gap that the Greeks needed to bridge. And one tradition says it took 7 days and 7 nights with the soldiers working in relays. Each soldier had to cut 100 stakes, and the engineers presumably were digging big piles in the side of this space here, and they laid a mat of trees, earth and so on, and it rose higher and higher until maybe more than 100 feet above my head. It must have looked something like one of those trestle railway bridges that you see in the Wild West. And within the week, they'd built the causeway up enough to allow their catapults and artillery to concentrate on the Indian defenders, and then the fate of the rock was sealed. Οι Ινδοί προσπάθησαν να παραδοθούν, όμως οι άνδρες του Αλεξάνδρου σκότωσαν τους πάντες στο ύψωμα ή τους ανάγκασαν να πηδήσουν από γκρεμούς. Στην κορυφή έχτισε ένα βωμό στην Αθηνά ως θεά της νίκης. Ατενίζοντας τη σκέπη του κόσμου, ίσως ο Αλέξανδρος σκεφτόταν ότι είχε ξεπεράσει ακόμα και τον ίδιο τον Ηρακλή. Στον Ινδό, εν τω μεταξύ, οι μηχανικοί του Αλεξάνδρου είχαν κατασκευάσει μια τεράστια πλωτή γέφυρα. Θα πρέπει να τους πήρε αρκετές ημέρες. Ο στρατός του έμοιαζε πλέον με μετακινούμενο κράτος. Περιελάμβανε 64.000 πεζικάριους, 12.000 ιππείς, συνοδούς εκστρατείας, γυναικόπαιδα, επιστήμονες, ποιητές, ακόμα και διασκεδαστές και χαρτογράφους που μετρούσαν κάθε βήμα από την Ελλάδα ως τα πέρατα της γης. Η ώρα που θα έφταναν εκεί σήμωνε. Ο Αλέξανδρος σταμάτησε για λίγο καιρό στην αρχαία πόλη Τάξιλα, πάνω στο μεγάλο κεντρικό δρόμο. Εδώ αναπτύχθηκε μια ελληνική πόλη, η πρώτη στην Ινδική υποήπειρο. Μια κομψή πόλη που κατοικούνταν από απίκους τελείως διαφορετικοί από την πολύβουη γειτόνισά της. Για πολλούς αιώνες μετά ακούγονταν ελληνικά σε αυτούς τους δρόμους, όπως σήμερα ακούγονται τα αγγλικά.
Στα παζάρια βρίσκεις ακόμα νομίσματα των διαδόχων του Αλεξάνδρου, των Ελλήνων μαχαραγιάδων που επέβαλαν την κυριαρχία του στην περιοχή. Τα νομίσματά τους, οι διάδοχοι του Αλεξάνδρου, επιδεικνύουν περήφανα την περικεφαλαία και το μαντίλι του ξακουστού ιππικού του Αλεξάνδρου με ύφος σπουδαίου πολεμιστή. Οι μοχθηροί γενναίοι Έλληνες, όπως τους αποκαλούσαν οι Ινδοί. Έτσι ξεκίνησε η συνάντηση δύο εκ των μεγαλύτερων πολιτισμών της ιστορίας. Υπήρχαν όμως και νομίσματα της μορφής του Αλεξάνδρου με περικεφαλαία από δέρμα ελέφαντα. Ο κατακτητής της Ινδίας. Αυτή ήταν τώρα η φιλοδοξία του. Προήλεσε νότια προς τους λόφους του Αλατιού. Πριν από το μεγάλο δρόμο, αυτή ήταν η αρχαία οδός προς την Ινδία. When you come over the Great Salt Range, suddenly a wonderful view opens up. The Jhelum River, the first of the 5 great rivers of the Punjab, and beyond the plains of India stretching away as far as the Ganges itself, the heartland of Indian civilization. For the Greek troops and their leadership, it must have been an extraordinary moment after all the thousands of miles that they'd travelled. And from now on, they'd be marching into the unknown. Στην απέναντι όχθη του ποταμού Ιδάσπη, ο τοπικός Ινδός ηγεμόνας, ο Πόρος, είχε συγκεντρώσει έναν ισχυρό στρατό με 200 ελέφαντες. Ήταν αποφασισμένος να εμποδίσει τον Αλέξανδρο να διαβεί τον ποταμό. Ο Αλέξανδρος έπρεπε να βρει τρόπο να περάσει κρυφά το στρατό του απέναντι. Οι Έλληνες λένε πως τα κατάφερε από το σημείο όπου η λοφοσυρά καταλήγει σε ένα ακρωτήρι. Το αναζήτησα στο μικρό χωριό του Τζαλαλπούρ. Εκεί γνώρισα το στρατηγό. Η οικογένεια του στρατηγού Σάφγκατ έχει το τέμενος εδώ. Ο βετεράνος των εκστρατιών του αιώνα μας δίδασκε για τον Αλέξανδρο στην ανωτέρα σχολή πολέμου και έχει λύσει το ένιγμα. And the battlefield is right in front of you. This is the battlefield right here? Across the river. Why are you so sure? Well, if you go through the Greek historians, they mention the headland from the main range of the hills. And this is the only place where we have the headland, and we're standing right on top of that one. And on the far side, according to the historian, there was a ravine where he had his cavalry and the other forces during the day and the night, and crossed it across to the island, which still exists. And this, as a matter of fact, out of this whole range of hills, this is the only place where he could have crossed. Wonderful, wonderful. Ο στρατηγός προσφέρθηκε να μας δείξει πώς τα κατάφερε ο Αλέξανδρος. Το σχέδιο του Αλεξάνδρου ήταν να παραπλανήσει τον Πόρο και κατόπιν να διαβεί τον ποταμό από ένα σημείο ψηλότερα. Ήταν ένας στρατιωτικός ελιγμός που χρησιμοποιήθηκε ευρέως στην ιστορία από τους Ναπολεόντιους πολέμους μέχρι την καταιγίδα της ερήμου. Now, that is a classic movement of encircling or outflanking move, where you have either both flanks or the center lean across the enemy's major force and attract their attention. And show as if they were going to cross, or keep them amused in general terms, and go around on a flanking movement and hit him either on the flank or at the back. Well, Napoleon tried it again and again. Austerlitz is one of the most classical examples. Πήραμε στις βάρκες μια μικρή δύναμη ιππικού. Το πεζικό μας διέσχισε τον ποταμό με θυφθέρες παραγεμισμένες με άχυρο, όπως είχαν κάνει οι Έλληνες. Σύμφωνα με τον ιστορικό Αριανό, ο Αλέξανδρος διέθετε και πλοιάρια που είχαν μεταφερθεί σε τεμάχια. Alexander went in a 30-oared boat, so they've got quite a number of them. Yeah, they could probably take a lot of troops. But the cavalry, he says, came across on rafts that they'd made and prepared beforehand, stuffed with... They must be with planks on top, stuffed with straw, local brush and things. No. We make them in a different manner, only to take the infantry across, not the horse. What, you still use them in the army in our time? Yes, we do.
During World War II, Irrawaddy and Burma campaign, most of the troops always crossed on these routes. Amazing. Ο στρατηγός έκρινε πως εφόσον ήμουν τόσο αδαής γύρω από τα στρατιωτικά ζητήματα, έπρεπε να βιώσω από πρώτο χέρι την εμπειρία των Μακεδόνων. This kind of stuff. This has been going on on the Burma front during World War II. Yeah. Most of the crossings were done on this thing at night. Yeah. Ο Αλέξανδρος βέβαια το είχε ξανακάνει. Αυτή τη φορά όμως ήταν νύχτα, πίσα σκοτάδι. Έβρεχε καταρακτωδώς και τα νερά του ποταμού είχαν φουσκώσει. Ο Αλέξανδρος χρησιμοποιούσε σκηνές από ραμμένα δέρματα ζώων που ήταν υδατοστεγείς. Εμείς είχαμε έναν παλιό μουσαμά. Λίγο πριν φτάσουμε όμως στο βαθύ κανάλι, You should have gone first, the middle one and the two others climbed simultaneously on both sides. Otherwise you will tilt it and get water abroad. η μάχη έλαβε χώρα κοντά στο μικρό χωριό του Σικαντερπούρ. Περικυκλωμένος και ευνηδιασμένος ο πόρος δεν είχε ελπίδες ενάντια σε αυτήν την πανίσχυρη στρατιά. Ήταν μια φρικτή σκηνή. Βροχή, λασπωμένοι οριζόνες και οι Μακεδόνες να μπήγουν τις μακριές τους άρισες στα μάτια των ελεφάντων. Οι ελέφαντες ζαλισμένοι από τον πόνο, σύμφωνα με τον Αριανό, ποδοπατούσαν Ινδούς και Έλληνες. Ο στρατός του πόρου κατατροπώθηκε και ο ίδιος παραδόθηκε. Ο Αλέξανδρος όμως, εντυπωσιασμένος από την ανδρεία του ηγεμόνα, του έδωσε πίσω το βασίλειό του. Ο πόρος έγινε σύμμαχός του. Η προέλαση συνεχίστηκε στα μέσα του καλοκαιριού, την εποχή των μουσώνων. Ήταν η σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι για τους Έλληνες, η υγρασία, η αποπνικτική ζέστη, τα κουνούπια. Όπως ξέρει καλά όποιος έχει ζήσει εδώ, την εποχή των μουσώνων τίποτα δεν στεγνώνει. Ο εξοπλισμός και τα όπλα τους κούριαζαν, τα ρούχα τους σάπιζαν, οι πληγές τους δεν επουλώνονταν, πολεμούσαν συνεχώς. Ο αριθμός των νεκρών αυξανόταν δραματικά. Ακολουθήσαμε οδικό στα χνάρια του Αλεξάνδρου και περάσαμε στη σημερινή Ινδία, βόρεια της ιερής πόλης των Σιχ, Αμριτσάρ. Εκεί πήραμε 2 ταξί με προορισμό το σημείο συνάντησης του Αλεξάνδρου με το πεπρωμένο, στις όχθες του ποταμού Ήφαση. Στις αρχές του Σεπτέμβρη, ο Αλέξανδρος έφτασε στο σημείο διάβασης του Ήφαση, το τμήμα μιας αρχαίας οδού που περνούσε από τη Βόρεια Ινδία. Καθώς ατένιζε τον ποταμό, ο Αλέξανδρος εξακολουθούσε να πιστεύει πως η άκρη του κόσμου ήταν κοντά. Ο δάσκαλός του, ο Αριστοτέλης, του είχε διδάξει πως η Ινδία ήταν μια μικρή χερσόνησος μέσα στον τεράστιο ωκεανό που περιέβαλε τον κόσμο. Σύμφωνα με όσα γνώριζε, πλησίαζαν στον προορισμό τους. Εδώ όμως, στον ποταμό Ήφαση, όταν ο Αλέξανδρος ρώτησε τους ντόπιους για το δρόμο που απλωνόταν μπροστά του, του αποκάλυψαν νέες και απροσδόκητες πληροφορίες. Η άκρη του κόσμου δεν ήταν κοντά. Σε απόσταση 2 ή 3 εβδομάδων πεζοπορίας από τον Ήφαση βρισκόταν ένα ακόμα μεγαλύτερο ποτάμι, ο Γάγκης, και ένα μεγάλο βασίλειο με τεράστιο στρατό και χιλιάδες ελέφαντες. $500. Yeah. Long distance. Yeah. The Greek army could do about 30 kilometers a day, so well, they could do that in 3 weeks, couldn't they? It opens in October.
Κοιτάζοντας την αντίπερα όχθη, ο Αλέξανδρος ήθελε βέβαια να συνεχίσουν, όμως έπειτα από 8 χρόνια και 17.000 μίλια οι άνδρες του είχαν φτάσει στα ωριά τους. Ο βασιλιάς τους προέτρεψε να δείξουν για μία ακόμα φορά το κουράγιο τους, όμως ακολούθησε βαθιά σιωπή. No one dared to speak. They were too frightened. And then one of the senior commanders, Coenus, plucked up the courage. Sir, you said you would never lead us as a dictator, he began, rather daringly. You always said you were open to persuasion. Well, let me speak now not on our behalf, but on behalf of the ordinary rank and file of the army. Most of the men who came out with us from Greece have left their bones out there on the roads of Asia. And those that remain are battered in body and weary in spirit. Just look at them, their gear's ruined, they're wearing patched up Indian clothes. They've had enough. Sir, under your leadership, our achievements have been simply wonderful. But the will of the gods can't forever be taken for granted. Surely the time has come now to set a limit to our endeavors. Ο βασιλιάς είχε φτάσει σε μια κρίσιμη καμπή στη ζωή του. Μια στιγμή που θα γινόταν κατόπιν αντικείμενο θρύλων. Αναφέρεται ακόμα και στις ινδικές ταινίες. Ο βασιλιάς ήταν εκτός εαυτού. Για 3 μέρες δεν ξεμύτησε από τη σκηνή του. Τότε, βλέποντας τις διαθέσεις των ανδρών του, ο Αλέξανδρος ζήτησε ένα σημάδι από τους θεούς. Οι στρατιώτες κάθονταν σε αναμένα κάρβουνα. Οι Ιωνοί ήταν κακοί. Ο Αλέξανδρος αποδέχτηκε το θέλημα των θεών και συμφώνησε να πάρουν το δρόμο του γυρισμού. Και αν τελικά είχαν φτάσει στο Γάγκη ή ακόμα και στην Κίνα, η ιστορία θα ήταν διαφορετική. Όμως δεν ήταν γραφτό. Πριν αναχωρήσει, έχθισε βωμούς στους θεούς που τον είχαν βοηθήσει να φτάσει μέχρι εδώ. Το Διόνυσο, τον Απόλλωνα, τον Ηρακλή. Και μία επιγραφή. Ο Αλέξανδρος σταμάτησε εδώ. Στον ποταμό η Δάσπη παρήγγειλε την κατασκευή ενός στόλου που θα μετέφερε το στράτευμά του μέσω του ποταμού Ινδού στον ωκεανό. 1000 πλοία συνολικά, ανάμεσά τους και ελληνικές γαλέρες. Ο τελευταίος από τους παραδοσιακούς ναυπηγούς στον Ινδό ποταμό έβαλε τα γέλια. Αυτά τα ελληνικά πλοία, είπε, δεν θα τα έβγαζαν πέρα με τον Ινδό. Σχεδίασε μερικές τροποποιήσεις στα ναυπηγικά σχέδια του Αλεξάνδρου. Επίπεδη καρίνα, είπε. Αυτό χρειάζονται. So, if they were going to build a fleet like this, in 6 months they had to build a fleet like this, they would need a very big workforce. It's not possible. Αδύνατον. Κι όμως ο Αλέξανδρος τα κατάφερε. Αναχώρησε στα μέσα Νοεμβρίου με το βασικό σώμα του στρατού να προελάβει μαζί του στην όχθη του ποταμού. Άνοιξαν πανιά υπό τους ήχους τυμπανοκρουσιών και υπό το έκπληκτο βλέμμα των Ινδών που παρακολουθούσαν τη σκηνή. Το στρατό συνόδευαν χιλιάδες γυναικόπαιδα. Ινδοί, Βακτριανοί, κάτοικοι της Κεντρικής Ασίας, όλοι αιχμάλωτοι πολέμου. Ανάμεσά τους ήταν και η έφηβη σύζυγος του Αλεξάνδρου, η Ροξάνη.
Εκείνο το φθινόπωρο η Ροξάνη γέννησε ένα αγοράκι. Ο βασιλιάς είχε επιτέλους αποκτήσει διάδοχο. Όμως το παιδί πέθανε και ενταφιάστηκε στις όχθες του Ιδάσπη. Πώς ένιωσε άραγε ο Αλέξανδρος? Το εξέλαβε ως ιονό? Το μόνο που γνωρίζουμε είναι ότι ρίχτηκε ξανά με μανία στον πόλεμο. Το ταξίδι στον Ινδό διήρκησε 7 μήνες. Τους οδήγησε σε μεγάλα βασίλεια και αρχαίες πόλεις. Παντού στο σημερινό Πακιστάν, ο Αλέξανδρος συναντούσε αντίσταση. Η αγριότητα των ντόπιων τον ξάφνιαζε. It's with the journey down the Indus that the whole tenor of the expedition seems to change. The Greeks had been through heavily populated countries before, like Iraq and Egypt, but the people hadn't resisted. Here they did. And now we start to get the first reports of atrocities and the large-scale massacre of civilians. Την πρωτοχρονιά επιτέθηκε σε μια μεγάλη πόλη στο νότιο Παντζάμπ. Την πόλη των Μαλών, το σημερινό Μουλτάν. Η πόλη ήταν οχυρωμένη με ψηλά πέτρινα τείχη που σώζονται ακόμα και έχουν δεχτεί αμέτρητες επιθέσεις από τότε, με τελευταία τη Βρετανική πολιορκία το 1849. Ο ντόπιος θρύλος θέλει τον πολιορκητή Αλέξανδρο να καταφέρνει να εισχωρήσει στην πόλη από ένα μέρος που ονομάζεται Πύργος του Αίματος. Basically, the Greek troops are outside the walls. I mean, it can't have been exactly this spot, but this is as good a place to tell the story as any. Alexander thought the troops were slacking. He put a siege ladder against the wall, and he went up himself, led the troops. Behind him were only three men, two of his bodyguard, one of them holding the sacred shield from Troy, and another an NCO, Avreas. And Alexander held his shield above him, and up he went. And here's the Macedonian siege ladder itself. Yeah. Macedonian siege ladders were as wobbly as this one. Αφού ανέβηκαν, η σκάλα έσπασε υπό το βάρος των στρατιωτών που ακολουθούσαν και έτσι οι 4 άντρες απόμειναν ολομόναχοι. It's all right, I'm only a Macedonian soldier. When Alexander got onto the top, he crouched on the top of the wall, says Arrian, behind his shield. The other 3 men came up with him. And then, at that moment, surrounded by Indian defenders, exposed on the wall, he took his life into his own hands and leapt into the fortress rather than outside, leaving the rest of the army behind. Then the Indian defenders closed in on him, and he was forced to throw stones at them, beat them off with his sword and so on. The rest of the army behind, panic-stricken, tried to find a way of getting into the city, while the 4 men desperately defended themselves. The NCO Avreas was hit by an arrow in the face and killed, and then Alexander himself was struck by an arrow that went in the open bit underneath his armor straight into his lung. He collapsed on the floor, bleeding profusely, and the bodyguard Pevkestas straddled him, holding the sacred shield from Troy and trying to beat off the Indian attackers. You can imagine the paramedics rushing Alexander back to the camp. Meanwhile,
panic spread through the army. They feared that with Alexander dead, they'd never see home again. Φρενιασμένοι έσφαξαν τους πάντες στην πόλη. Ο χειρούργος του Αλεξάνδρου ετοιμαζόταν να τον εγχειρήσει. Ο Κριτόβουλος από την Κο ήταν γιατρός του πατέρα του. Κάποτε είχε αφαιρέσει ένα βέλος από το μάτι του βασιλιά Φιλίππου. Με τα χρόνια ο Αλέξανδρος είχε υποστεί πολύ σοβαρά τραύματα. Πληγές στα πόδια και τους μυρούς, χτύπημα από βλήμα καταπέλτη στον ώμο, 21 τραυματισμοί συνολικά. Αυτός ωστόσο ήταν ο πιο σοβαρός. Είχε τρυπηθεί ο πνεύμονάς του. Σύμφωνα με τις τοπικές ιστορίες, το βέλος ήταν δηλητηριασμένο και ο Αλέξανδρος δεν ανάρρωσε ποτέ. Οι Έλληνες ιστορικοί δεν αναφέρουν κάτι τέτοιο. Όμως οι παραδοσιακοί γιατροί της περιοχής, οι Χακίμ, ισχυρίζονται πως κατάγονται από τους γιατρούς του Αλεξάνδρου. Ασκούν, όπως λένε, ελληνική ιατρική, άρα ίσως να ξέρουν καλύτερα. Είτε ήταν δηλητηριασμένο το βέλος είτε όχι, τόσο ο γιατρός όσο και ο ασθενής γνώριζαν ότι ο Αλέξανδρος ήταν πολύ κοντά στο θάνατο. Για μία εβδομάδα η ζωή του Αλεξάνδρου κρεμόταν από μία κλωστή. Έπειτα τον μετέφεραν σε μία βάρκα στο ποτάμι, ώστε να δει ο στρατός του πως ήταν ακόμα ζωντανός. Έκλαψαν από ανακούφιση. Τον αγαπούσαν ακόμα. Το ταξίδι στον Ινδό διήρκησε από τον Νοέμβρη μέχρι το καλοκαίρι και περιλάμβανε αμέτρητες μάχες. Ο Αλέξανδρος ίδρυσε μία ακόμα Αλεξάνδρεια στη συμβολή των ποταμών. Τον Ιούλιο έφτασε στο δέλτα του Ινδού. Ο στόλος του εξερεύνησε τους παραπόταμους του Ινδού. Η Μονίκ Κεβράν εντόπισε τα ίχνη της διαδρομής τους. Επισκεφθήκαμε τον κόλπο που άραξαν τα πλοία του Αλεξάνδρου εκείνο το καλοκαίρι. Όλη αυτή η πεδιάδα τότε καλύπτονταν από θάλασσα. Οι προσχώσεις όμως ένωσαν τα νησιά με τη στεριά. Ο ναύαρχος του Αλεξάνδρου, ο Νέαρχος, λέει ότι κατασκεύασε οχυρώσεις ένα μέρος που αποκαλούσε λιμάνι του Αλεξάνδρου. Oh yes, yes, that is clearly written in the ancient text. And they survive eating oysters. Arian mentions this. Yes, yes, oysters and mussels and of a very big size. So it is possible then that these are left by the Greek soldiers during their stay here. I let you tell it, but I believe. Τα κελύφη των στριδιών δεν μπορεί να ήταν απομεινάρια της Ισλαμικής εποχής, αφού η μουσουλμανική θρησκεία απαγορεύει την κατανάλωσή τους. Είναι πολύ πιθανό να τα άφησαν εδώ οι Έλληνες του Αλεξάνδρου. From so long time they have left their country to have oysters, seafood. Το τελευταίο πράγμα που έκανε ο Αλέξανδρος στην Ινδία ήταν να κατασκευάσει βωμούς, όπως είχε κάνει και στην Κεντρική Ασία και στο Παντζάμπ. Τους έχτισε σε ένα μικροσκοπικό νησάκι στη θάλασσα. Δεν βρέθηκε ποτέ. Στη μέση όμως της κοιλάδας του Δέλτα βρίσκεται ένα άλλο ξεχασμένο νησί πριν την ανοιχτή θάλασσα. Αυτό ήταν ίσως το τελευταίο λιμάνι του Αλεξάνδρου στην Ινδία. Ίσως στάθηκε σε αυτό το σημείο, ατενίζοντας τη θάλασσα, καθώς ο στόλος του άνοιγε πανιά προς τον Περσικό κόλπο, ακολουθώντας το ηλιοβασίλεμα.
Ο Αλέξανδρος σχεδίαζε την επιστροφή του από την Ινδία ως χερσαία και θαλάσσια επιχείρηση. Με τη βοήθεια του πακιστανικού ναυτικού προσπαθήσαμε να ανιχνεύσουμε την πορεία του στόλου του στις αφιλόξενες ακτές της Γεδροσίας. Το ημερολόγιο του νέαρχου, του ναύαρχου του Αλεξάνδρου σώζεται ως τις μέρες μας. Ένας αξιόπιστος αυτόπτης μάρτυρας 2.000 ετών. Now, the Greek logbook of the expedition, he actually mentions a number of places. For instance, they went round a great promontory or a cape which stuck far out into the sea and was very high and precipitous. This is Ras Urmara. It's a big mountain here. It's about 1,400 feet high. Wow. It's 1,400 feet high. It's a big mountain and it's sticking out in sea. There's one other kind of little story that he tells in this, which is particularly interesting. He says that about 10 miles off the shore, maybe roughly, there was an island, and it was uninhabited. They said no human being ever went there. In fact, it was something of a kind of ill-omened place. This is right in front of you. Is Astola Island. Yeah. You know, on a bigger chart you can see. Yeah. This Astola Island is uninhabited, and it's a good see landmark. The distance. Yes, my divider is open 10 miles. So and if you see from Astola, the land is about 12 miles today. It's roughly right. So water must have receded 2 miles. It says the Greeks were frightened of the stories about this island, that you shouldn't step on it, and in fact they sailed around the island shouting to check that there weren't kind of spirits before they stepped on it. In my 20 years naval career, we have never been there. So we can't. Τον Οκτώβριο, ο Αλέξανδρος ξεκίνησε το ταξίδι της επιστροφής με το πεζικό του. 100.000 δυνατούς άνδρες και δεκάδες χιλιάδες συνοδούς εκστρατείας. Τον ακολουθούμε στην τρομερή έρημο της Γεδροσίας. Αυτή η περιοχή της Γεδροσίας πλήττεται από πλημμύρες το φθινόπωρο, την εποχή δηλαδή που τη διέσχιζε ο Αλέξανδρος. Οι ντόπιοι μπαλούτσι μας είπαν ότι παρασύρονται ολόκληρα χωριά. Αυτό συνέβη και στον Αλέξανδρο. Μία νύχτα στρατοπέδευσε στην ξερή κήτη ενός ποταμού και μια ξαφνική πλημμύρα σκότωσε πολλούς άνδρες του. Τον περίμεναν όμως και χειρότερα. Η πορεία του Αλεξάνδρου τον οδήγησε στο Τουρμπάτ, ένα αρχαίο οχυρό στο δρόμο για το Ιράν. Θα πρέπει να σταμάτησε εδώ. Είναι μια πλούσια και γόνιμη όαση. Wow, what a view. Από το Τουρμπάτ, η βασική οδός προς το Ιράν οδηγεί κατευθείαν στην κοιλάδα Κέτς. Ο Αλέξανδρος όμως δεν την ακολούθησε. Άφησε τον κεντρικό δρόμο και κατευθύνθηκε νότια προς τη θάλασσα. Είναι μια απόσταση μόλις 100 μιλίων σε μια όμως εξαιρετικά δύσβατη περιοχή. Οι Έλληνες συνάντησαν μόνο τους εξαθλιωμένους οικισμούς αυτοχθόνων φυλών. Τους αποκαλούσαν ιχθυοφάγους και ήταν πολύ φτωχοί για να τους παρέχουν προμήθειες. Oh, God. We've been on this road now for 10 hours. We've had half a litre of water and 2 oranges each. I don't think we took the preparations for this leg of the trip as seriously as we should have done. But then I don't think Alexander the Great did either. In fact, coming this way makes me think it was a crazy notion to bring an army through here. The last big spring is 50 kilometers back. The Greeks, you can be sure, were in trouble before they even hit the sea. Στη θάλασσα, ο στόλος δεν φαινόταν πουθενά. Υπήρχαν μόνο οι βάρκες των ιχθυοφάγων.
Η συνετή απόφαση για τον Αλέξανδρο θα ήταν να πάρει το δρόμο της επιστροφής. Όμως η σύνεση δεν τον χαρακτήριζε. Αποφάσισε να προχωρήσει παραλιακά. Ίσως σκόπευε να ιδρύσει λιμάνια για να συνδέσει την αυτοκρατορία του. Ίσως ήλπιζε πως θα συναντούσε το στόλο. Δεν το γνωρίζουμε. Από αυτό το σημείο θα μπορούσαμε να ακολουθήσουμε τα βήματά του μόνο με καμήλες. Is there water on the route? Are there actually spring water holes along the route, or do we have to carry the water? He says that there is very few water springs. Oh, that's great. If I go, I can't find those. We better take somebody with us who can. Έτσι βρεθήκαμε στην ακτή δίπλα στον επιβλητικό βράχο του Πάσνη για να βαδίσουμε στα χνάρια της τελευταίας επικής πορείας του Αλεξάνδρου. Το ταξίδι του στρατού του μετατράπηκε σύντομα σε εφιάλτη. Greeks came into an area of great hills of sand, and then Arrian says their feet sank in like treading into untrodden snow, and the horses and the mules just couldn't cope with that at all because they didn't have camels as we do. And sometimes Arrian says they had to go through the whole night without water, and in the morning they'd be leaving people behind who were sick or ill or just too tired or absolutely dying of thirst. And of course, those people were never seen again. They were lost, says Arrian, like people fallen overboard and lost at sea. Για πρώτη φορά στη ζωή του αντιμετώπισε την ήττα. Why did he come here to the Makran? I just don't know. He was trying to get back to Iran, I guess. But why he came here to this coast, I don't understand. I don't understand. Σύμφωνα με το γεωγράφο Στράβωνα, ο Αλέξανδρος ανησυχούσε πολύ για την πορεία του σε αυτό το εφιαλτικό μέρος. Μία άλλη πηγή αναφέρει ότι επέζησε μονάχα το 1/4 του στρατού του. Δεν θα μάθουμε ποτέ την αλήθεια. Αν και τόσο απελπιστικά στριμωγμένος, ο Αλέξανδρος εμφάνιζε εκλάμψεις του παλιού καλού εαυτού του. Alexander was leading the army on foot, as he often did, to encourage the troops, and everybody was absolutely desperate for thirst. And some soldiers found a tiny bit of water in a dried-up stream bed and brought it to him just in a helmet. And in front of the whole army, he poured it away into the sand. If they couldn't drink, then he wouldn't. The Greeks always cited this story as being proof of his noble character. Personally, I find it a little frightening that after all that he'd put them through, they could still be won over by his tricks. Η αλήθεια είναι όμως ότι τον αγαπούσαν ακόμα. Χρειάζονταν την ηγεσία του για να τα καταφέρουν. Και εκείνος τους χρειαζόταν ακόμη
για να είναι ο Αλέξανδρος. Out here you really do wonder why on earth he brought his army through this appalling wilderness. Almost makes you wonder whether he wanted to punish them for what happened at the Bias River, for not following him to the ends of the earth. But among the Greeks, the most popular explanation was this, simply that it was there. He'd been told the journey was impossible for an army, and because of his inner demon, he just had to do it. He had to excel everybody. He had to do what nobody else had done. Φυσικά, τα ρίσκα που έπαιρνε στο παρελθόν απέδιδαν πάντα. Του πήρε 60 ημέρες να διασχίσει τη Γεδροσία. Την Άνοιξη έφτασε στην Περσέπολη, από που είχε ξεκινήσει πριν από 7 χρόνια με κατεύθυνση προς τα ανατολικά. Περνώντας από το καμένο παλάτι των Περσών βασιλιάδων που είχε καταστραφεί κατόπιν διαταγής του, μετάνιωσε για αυτό που έκανε. Τώρα εξάλλου ήταν αυτός ο βασιλιάς. Αυτός φορούσε το μανδύα και το στέμμα του Σάχη της Περσίας. Δεν ήταν πια ένας κατακτητής που αναζητούσε τη δόξα. Τώρα έπρεπε να κυβερνήσει τη μεγαλύτερη αυτοκρατορία που είχε αντικρίσει ποτέ ο κόσμος. Και το Ιράν ήταν τώρα το κέντρο του σύμπαντος. Είχε ακόμα μεγαλεπίβολα σχέδια, ήθελε να κατακτήσει τη Δύση, όμως η μοίρα και οι θεοί είχαν άλλη γνώμη. Τότε ξαφνικά έπειτα από ένα μεγάλο γλέντι, ο αγαπημένος του φίλος ο Ηφαιστίων πεθαίνει. Ο Αλέξανδρος ήταν συντετριμμένος. Οι περισσότεροι με αγάπησαν επειδή είμαι βασιλιάς, είπε. Ο Ηφαιστίων με αγάπησε για μένα. Οι αγορές βούιζαν από τις φήμες. Κάποιοι μιλούσαν για δηλητήριο. Έλεγαν ότι και ο βασιλιάς δεν θα ζούσε για πολύ ακόμα. Ότι οι Ιωνοί ήταν εναντίον του. Ότι είχε χάσει την πυγμή του. Οι παραδοσιακοί παραμυθάδες στο Ιράν διηγούνται ακόμα και σήμερα αυτόν τον θρύλο. تمام دنیا زیر نگین اسکندر آمد اما یه رو اسکندر اومد جلوی آینه همچی کنه دید موها سپید یه روز اسکندر دید حالش داره منقلب میشه Την τελευταία άνοιξη επέστρεψε στο Ιράκ. Έχοντας αποκτήσει πια αιμονή με τους Ιωνούς, ο βασιλιάς έτρεμε από την αγωνία, ενώ οι μάντες του διαφωνούσαν για το πέταγμα των πουλιών. Τα σημάδια, έλεγαν, ήταν ξεκάθαρα. Δεν πρέπει να εισβάλλει στη Βαβυλώνα. Μέχρι αυτή τη στιγμή δεν είχε αγνοήσει ποτέ τους θεούς. Τώρα όμως το έκανε. Στις όχθες του Εφράτη, μετά από μία ακόμα άκρατη εινοποσία, ο βασιλιάς αρρώστησε. Τα τραύματα, το αλκοόλ, η θλίψη τον είχαν καταπονήσει. Φανταστείτε, το κλειστοφοβικό παλάτι, τους κρεμαστούς κήπους με τα φοινικόδεντρα, την αποπνιχτική ζέστη του ποταμού. Σώζεται ένα ημερολόγιο από εκείνες τις ημέρες. Είναι μία από τις πιο δραματικές καταγραφές στην ιστορία. This is the account of the king's last days. It comes almost word for word from the royal diaries. On the 29th of May, he slept in the bathroom because he was feverish. He spent the next day playing dice. 31st, he bathed and lay down in the bathroom, listening to Nearchus tell the story of the return of the fleet from India. On the 1st of June, the fever grew more intense. He had a bad night, and all through the next day, his fever was very high.
5th of June, they moved him to the other side of the river. There he slept a little, but the fever did not abate. The Macedonian veterans now believed he was dead and pushed their way into the palace to see him a last time. The motive in almost every heart was grief and a sort of helpless bewilderment at the thought of losing him. Lying speechless as the men filed by, he still struggled to raise his head, and with his eyes gave a look of recognition to each individual as he went past. On the 10th of June, towards evening, he died. O Vasiles Alexandros, όλον τον κόσμο κέρδισε και την ψυχή του έχασε. Έπειτα από 20.000 μίλια, το ταξίδι μας τελείωσε. Κατέληξε εκεί που άρχισε, στη σκιά του Ολύμπου, της κατοικίας των θεών. Η αναζήτηση του Αλεξάνδρου για αιώνια δόξα διακόπηκε πρόωρα και από τότε φέρει το βάρος ενός ανεκπλήρωτου πεπρωμένου. Ο ήρωας που πέταξε τόσο κοντά στον ήλιο, αλλά έκαψε τα φτερά του. Σήμερα όμως η ετυμηγορία της ιστορίας είναι πιο σκληρή. Ένας άνδρας που λύγησε από το βάρος της μοναξιάς και από την παραφροσύνη της απόλυτης εξουσίας. Is that how we should see Alexander's career now? As a self-destructive madness rather than everlasting glory? I'll tell you what I think, for what it's worth, having followed in his footsteps for this far. And that is that all the evils unleashed by men of war in our own time teach us that we should reject Alexander's ideals. But Alexander was a man of his time, not of ours. He believed in the gods, and he would have accepted their verdicts, both for good and ill. If he could answer us here now, I'm sure he would say, like the tragic hero that he is, "Let the gods be my judges, for in every sign that they gave me, they told me no lies." Μετάφραση Νάνση Κουλούρα. Αφήγησε επιμέλεια Μαρία Ζήση. Η επεξεργασία έγινε στα ΑΖ Sound Studios. Story.